σκηνή βούτο. Λοιπόν, άλλο. Είναι υγιεινό από τις κρέπες που τρώνε τώρα. Διευθύντρια. Είναι υγιεινό από τις κρέπες που τρώνε τώρα. Που αγοράζουν από τις Συμφωνούμε. Είναι πιο υγιεινό. Αυτό άμα δεν έχετε σάτς, μπορεί να γίνει και στο τηγάνι του παιδιού, του σπιτιού. Είτε το λαδώνεις ή λίγο βιτάμι, λίγο βούτυρο, εάν δεν έχεις, και γίνεται και μέσα στο τηγάνι. Αλλά εδώ που τα λέμε, Πάμε. εδώ που τα λέμε, εμείς που τα κάνουμε, η δικιά μας είναι ωραία στα σπίτια μας, τα κόντια μας που τα τρώμε. Η νεολαία, λέει η διευθύντρια, δεν τα τρώει. Δεν φταίει η νεολαία. Φταίμε εμείς που δεν τους μάθαμε να τρώνε αυτά τα προϊόντα. Τους μάθαμε άλλα. Για την ευκολία μας, παίρνουμε το κομφλέξ το πρωί, τραβάμε και ένα ποτήρι γάλα, για να μην χάσω το σύριαλ ενδεχομένως, ή και η μάνα να πάει στη δουλειά της νωρίς. Αυτά είναι εύγευστα, αλλά για ένα παιδί για να μάθει να τρώει, για να το μάθουν να τρώει. Μάλιστα. Δεν μας τα είπε κανείς. Άλλο, τι κάνετε άλλο. Τελειώσαμε από εδώ από το ΣΑΤ. Εκεί με λες το έφτανα. Όχι, το σάτσι δεν τελειώσαμε. Όταν τα κάνουμε ένα για το διαστάσιο, κάνουμε τα... Μιλάει για το πληγούρι πιλάφ. Ξέρετε τι είναι το πληγούρι? Είναι σιτάρι. Ένα ποτήρι πληγούρι, 2,5 ποτήρια νερό. Το βάζεις σε 20 λεπτά, ρουφάει έτοιμο, το παίρνεις από τη φωτιά, τσιγαρίζεις, βούτυρο ή λάδι, με κρεμμύδι μέσα, ξερό κρεμμύδι ωραία, μόλις να δεις το κρεμμύδι, παρατσώνει, το βάζεις πάνω, λάβει και το σκεπάζει. Σε 10 λεπτά έχει καταπληκτικό. Να δοκιμάσεις, δοκίμασε. Γρήγορο. Πολύ γρήγορο. Ειδικά η μάνα, η πόδια, Γιούλια. από το πρωί στο βράδυ. Έκαμε γρήγορα φαγητά. Νόστιμα και γρήγορα. Και αυτό επίσης είναι με κουτυράκι μέσα που το βγάζεις και το αφήνεις. Εδώ τώρα η κυρία η Μαρία έκανε αυτό το σορβά, μάλλον λέγεται, μέσα με το τζιρνίκι. Στον πόντο που κάνανε το παραδοσιακό σορβά. Τζιρνίκι, μαύρο είναι Τζιρνίκι. Ζαμάσκι. Και φασόλια και κορκότο μάλλον. Αυτά. Και εδώ τι έχει, εδώ το ζυμωτό το ψωμί. Ζυμωτό ψωμί. Ναι. Μπορείτε να συγκριστείτε, να πάρετε να... Οτία, πάρε οτία. Κορίτσι, εγώ έφαγα. Ναι. Το χέρι θέλω μόνο. Ναι, εδώ είμαστε. Τρώμε, όλοι μαζί τρώμε. Το κότο είναι πάλι σπασμένο στάρι άφραστο. Σαν κλάδο θα κάθουμε και θα σε λιδονίζω. Σαν κλάδο θα κάθουμε και θα σε λιδονίζω. Με κρεμμυδάκι, ντομάτα, τα πράσινα του μαϊντανό, άνηθο, δυόσμο. Κάνεις γέμιση, τυλίζεις αυτά τα πράγματα, βράζεις, τρως και τη μάνα σκυλείς. Έχει εκεί, πάρτε και δοκιμάστε. Κάνανε και οτία, το ποντιακό γλυκό το ξέρετε. Το υβριστό είναι κομμένο.
Κάνουνε πάλι με το ζυμάρι, ανοίγουνε φύλλα και οι κυρίες γνωρίζουν, βάζουν τα φύλλα κάτω 1, 2, 3 και κόβουνε μικρά λωρίδες, το κάνουν και οι βλάχοι, το κάνουν και άλλοι και αυτό το προϊόν τι κάνει, το βάζει για λίγο στο φούρνο, παίρνει ένα δέσιμο και μπορείς με αυτό να το βάλεις μέσα σε μια μικρή κατσαρολίτσα, να βάλεις λίγο ζεστό νερό και σε 3 λεπτά είναι έτοιμο. Βάζεις λάδι και βούτυρο και το τρως κατευθείαν. Νοστιμότατο. Εάν δεν το βάλεις στο φούρνο, το βράζεις σαν τα μακαρόνια. Δώσε, θεία Μάρα, δώσε. Καλύτερα, για αυτή την κούλα. Τι είναι αυτό? Το τανωμένο σουρβά. Τα νέα. Βάζουμε το κορκούτο, δεν θα έχει τόση επιτυχία τώρα μας τώρα. Θέλετε να το βάλουμε πάνω στη κουτιά. Θέλετε να το βάλουμε πάνω στη κουτιά. Επειδή κρύωσε τώρα, δεν πειράζει. Άκουσε. Χέρια ιερά, βάλουν τα χέρια να πες. Ζεστό να μπορούν να βάλουν. Νόμιζα δεν είναι. Ζεστό, πάνω στο. Τέλος. Ένα κουτάλι πιο καλά. Εγώ είχα κουτάλι μες στο τσάκι. Θα διαλυθεί αυτό, σιγά σιγά. Εγώ από τη διαλύκη θέλω. Η διαλύκη δεν είναι εδώ, έφυγε. Να ψήνουμε κι άλλα, καλά έχουμε. Έχουμε να ψήσουμε. Θα ψήσουμε κι άλλα. Διαλύκη δεν λόγω. Θα ψήσουμε κι άλλα. Κάνουμε άλλα. Ευχαριστώ. Βάλ' το να και λίγο σούπα εδώ στην τσέπη, διαλύκη. Να το πάμε. Θα κάνουμε τις τρίκες. Ασένα να βρεις καπνένα. Ναι. Το παλικάρι μου λέει δεν τη λόγω. Τα βραδισμένες. Εδώ έχουμε συνταγές. Λοιπόν, Θειαλίκη, για πες μας, τι υλικά χρησιμοποιείς τώρα? Πες μου, κορκότο. Βράζουμε τα κορκότα και μετά βάλουμε το πασκιτάρι, λιώνουμε το πασκιτάρι και μετά βάλουμε τα ανούχα που λέμε, τα ξεκαλούμε το βούτυρο, τα ανούχα. Εμείς τα βάζουμε με κρεμμύδι, άλλοι βάζουν διώσιμο. Εμείς το διώσιμο δεν το χρησιμοποιούμε. Βάζουμε ανούχα, κρεμμύδι, πράσινο, το ψήνουμε και το τρίβουμε ψηλά και αυτά πράγματα τα σκουπίδια. Δεν είναι στραγγιστό γιαούρτι, αυτό είναι πασκουτάνι, πραγματικό πασκουτάνι είναι. Το προσθέτουμε λίγο και μετά το στραγγίζουμε το ζυμί και γίνεται αυτό το γράφο. Εδώ είναι βούτυρο αγελαδινό με τα φρέσκα τα κρεμμυδάκια. Καλό είναι. Λίγο αλάτι να βάλουμε. Ενώ έχει και γεύση, τι δεν πειράζει. Βάλεις λίγο να φάμε. Να σε δώσω. Όλα μόνο. Μπολ που εκεί είναι η σούπα.
Παίρνουμε μόνοι μας. Θέλετε σούπα, φασόλια, να σας βάλω, να σας βάλω. Ναι, αυτό φασόλια είναι και αυτό. Ναι. Ένα σοκράτη. Αχ, συγγνώμη. Κοντινό μόνο στο χέρι. Ένα σοκράτη. Ορίστε. Δεν έμεινε σαρμαδάκια, σαρμαδάκια. Τα φάγαμε όλα. Άργησες. Έλα με ρυθμό παρακαλώ. Με ρυθμό. Ρασιόπουλο θα γίνουμε, σαράσια θα γυρίζω. Σαν κλάδοπα θα κάθουμε και θα σε λιδονίζω. Σαν κλάδοπα θα κάθουμε και θα σε λιδονίζω.